Γεια σας φίλοι μου από Ελιξίριο, σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω κακάο nibs. Στη συνέχεια θα σας πω τι είναι τα κακάο nibs, πώς μπορείτε να τα φάτε και τα ευεργετικά ωφέλη για τον οργανισμό. Εν τω μεταξύ, κάτω από το βίντεο σας έχω στην περιγραφή πληροφορίες για το κακάο. Επίσης, κάντε ένα like σε αυτό το βίντεο, κάντε εγγραφή εδώ πέρα στο κανάλι αν δεν έχετε κάνει ήδη, στείλτε το και σε ένα φίλο σας να δει και αυτός το κακάο και τα ευεργετικά του ωφέλη. Καταρχήν, τι είναι τα κακάο nibs? Τα κακάο nibs είναι κομματάκια κακάο κατευθείαν από το ομό φασόλι του κακάο. Δηλαδή δεν έχει καμία επεξεργασία. Μέσα δηλαδή δεν θα βρείτε σκόνη κακάο, θα βρείτε κομματάκια κακάο. Έχει μέσα κομματάκια, κάποια πιο μεγάλα, κάποια πιο μικρά. Εδώ βρήκα ένα πιο μεγάλο που είναι κατευθείαν σαν από το φασόλι το ακατέργαστο του κακάο. Είναι επίσης από μια ποικιλία που είναι πάρα πολύ αρωματική. Μόλις ανοίγετε το κουτί θα νιώσετε το άρωμα του κακάο. Δεν έχει κανένα πρόσθετο μέσα, είναι βιολογικά και αυτή η συσκευασία εδώ πέρα είναι 300 γραμμάρια. Επίσης έχει περίπου 580 θερμίδες τα 100 γραμμάρια. Αυτή είναι 300 φανταστείτε, άρα δεν έχει και θερμίδες πολλές. Και μπορείτε να τα φάτε είτε σκέτα, είναι πάρα πολύ τραγανά, αλλά είναι πικρά, έτσι, είναι σκέτο κακάο. Μπορείτε να τα ρίξετε στο γιαούρτι σας, μπορείτε να τα ρίξετε μαζί με μουσλι, μέσα σε γάλα, μπορείτε να τα φτιάξετε μέσα σε κέικ, γιατί δεν λιώνει εντελώς μέσα στο κέικ, κρατάει λίγο μέσα και έχει μικρά κομματάκια τραγανά μέσα στο κέικ. Επίσης, μπορείτε να φτιάξετε με δημητριακά ένα πολύ ωραίο πρωινό, να βάλετε πάρα πολλά superfood μέσα, να βάλετε και ένα φυτικό γάλα παράδειγμα και να ρίξετε και λίγα κομματάκια από κακάο. Είναι καταπληκτικό. Το κακάο εντωμεταξύ έχει πάρα πολλά αντιοξειδωτικά στοιχεία. Επίσης έχει ασβέστιο, έχει σίδηρο, έχει χαλκό, έχει ψευδάργυρο που χρειαζόμαστε και κάλιο. Είναι πάρα πολύ νόστιμο και πολύ αρωματικό. Τώρα που το έχω ανοίξει εδώ μπροστά μου, μου έρχεται το άρωμα του κακάο. Οπότε κακάο nibs, δοκιμάστε το και δεν έχετε να χάσετε τίποτε. Θα πάρετε μόνο το άρωμα του κακάο.